σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε unboxing Labubu. Αυτό μου το πήρε ένας συμπτής μου, ο Θεόφιλος. Και να, εδώ δείτε. Έχει εδώ το ανοίγμα. Απλά είναι από τα μούφα Labubu. Λαφούφου. Αμόγει θα τρελαθώ. Λοιπόν, με το 3 θα το ανοίξω και δεν ξέρω τι έχει μέσα. Λοιπόν, το λίγο. Το άνοιξα, δεν βλέπω τι έχει μέσα. Λοιπόν, γυρνώ την πλάτη, δείτε τι έχει. Ωραία. 1, 2, 3. Δείτε τι πήρα. Ομιτζι. Είναι τέλειο. Είναι το πρώτο μου λαφούφου. Τέλειο. Είναι... Όχι κι άλλο. Κάτι είναι... Αν έχει και μια κάρτα. Να, δείτε. Είναι αυτό εδώ. Δεν ξέρω το βλέπετε από εδώ τώρα. Είναι αυτό εδώ το λαβούμπου. Το λαφούφου. Αυτό εδώ είναι. Θέλω πάρα πολύ να πάρω κι άλλα και να σας δείξω να κάνουμε unboxing. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ήταν μόνο αυτό για το Labubu, unboxing, μόνο αυτό. Και ελπίζω να σας άρεσε το λαφούφου μου, γράψτε μου στα σχόλια. Πατήστε ένα like και subscribe. Γεια σας!